σχολείο το 2012. Οπότε, μισό λεπτό. 370 δεν τα λαμβάνω υπόψη κανένα ίδιο. Οπότε αντικειμενικά νομίζω ότι είναι μια γεια. 370 σε ένα έτος πάνε σε ένα ίδρυμα και σε ένα τμήμα έργων υποδομής, το οποίο έχει μάθει να μπορεί να διαχειριστεί 100 εισακτές. 370 πάνε σε 100. Τα 25 με ΕΕΠ πάνε σε 11. Τα οποία βέβαια τα μισά ενδεχομένως είναι κοντά στην εξοδότηση, αλλά αυτό είναι ένα άλλο αντικείμενο. Παράλληλα, πέρα από την αρχιτεκτονική τοπίου της δράμας, η οποία πολύ φοβάμαι ότι δυστυχώς δεν έχει λύσει παρά να μετακομίσει. Άρα τα 100 άτομα αναέτος εισακτέοι θα πρέπει να εξυπηρετήσουν συνολικά όχι 470. Αυτό πρακτικά δεν γίνεται. Επίσης, διαλύεται το εσωτερικής αρχιτεκτονικής, αλλά όχι απλώς διαλύεται η κλίνη, μεταφέρεται στους εσωτερικής και στην καρδίτσα. Για να φανίσουν τα τμήματα έχουν λόγο επιβίωσης. Αυτό είναι κάποιο τμήμα. Μεταφορά άλλων 400 φοιτητών που αποτελούν τους εισακτέους αυτής της σχολής για τα 4 χρόνια. Που η ηλεκτρονική της Θεσσαλονίκης έρχεται εδώ με 14 μέλη προσωπικό και 160 εισακτέους αναέτος και συνεχίζει να λειτουργεί αυτόνομα. Που έχει σύγχρονα κτίρια μόνο το ηλεκτρονική της Θεσσαλονίκης συγκεκριμένα, ειδικά κατασκευασμένα, χώρους στούντιο οι οποίοι δεν μπορούν να αναπαραχθούν. Δόθηκαν πολλές δεκάδες και εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για την υποδομή και μόνο ειδικών χώρων και πρέπει να έρθει στις ΕΣ για να συνεχίσει να λειτουργεί αυτόνομα. Τι λέει λοιπόν το σχέδιο αυτή? Μεταφορά 5 τμήματων, συνολικά, αν αποτιμήσουμε το σύνολο των φοιτητών όλων των ετών, μετακίνηση από 3 έως 5.500 φοιτητές από μία πόλη σε άλλη, μεταφορά 36 εργαστηριακών χώρων, εξοπλισμένων εργαστηριών, μεταξύ των οποίων το εργαστήριο, παράδειγμα εδαφομηχανικής ή οπλισμένου σκυροδέματος που αν πάτε να δείτε τι πράγμα έχει, θα καταλάβετε ότι για να μεταφερθεί θέλει κάποια χρόνια. Εντάξει. Τι λέμε εμείς λοιπόν? Έστω ότι θέλουμε το ίδιο που προτείνετε εσείς. Το ίδιο αποτέλεσμα. Μία ενοποιημένη σχολή. Προτείνουμε το εξής. Αν τυχόν μείνει εδώ το κομικό έργο, μείνει εδώ το γεωγραφικό, μείνει το ηλεκτρονική στη Θεσσαλονίκη εκεί που είναι. Και ανταυτού μεταφερθεί μόνο το έργο υποδομής από Θεσσαλονίκη και μόνο το αρχιτεκτονική τοπίο, το οποίο ούτως ή άλλως μεταφέρεται. Τι κερδίζουμε? Αντί για μετακίνηση 5.500 φοιτητών, έχουμε μετακίνηση 1.500 το πολύ. Αντί για μετακίνηση 37 εργαστηρίων διαφορετικών, εργαστηριακών χώρων με τον εξοπλισμό του κτλ., έχουμε μετακίνηση 8 εργαστηρίων. Και μάλιστα 8 εργαστηρίων τα οποία ένα προς ένα υπάρχουν εδώ στο τμήμα των ειδικών και απορροφούνται, δεν χρειάζονται 8 νέοι χώροι. Ενώ αντίθετα στα 37 που μετακινούνται θα χρειαζόταν καμιά 30 νέοι χώροι. Η υποδομή που έχει το κάθε εργαστήριο. Μιλάμε μερικές φορές για εργαστήρια του τμήματος γεωπληροφορικής, τα οποία ενδεχομένως θα έχουν πιο ελαφρύ εξοπλισμό από τα δικά μας, αλλά η υποδομή που χρειάζεται να έχουν αυτά τα εργαστήρια για να μπορέσουν να είναι λειτουργικά, μπορεί να είναι πολλαπλάσιο το κόστος της από ότι ο εξοπλισμός αυτός καταφορά. Μιλάμε για μετακίνηση 43 μελών εκπαιδευτικού προσωπικού καθηγητές, ενώ αν γίνει η εναλλακτική χωροθέτηση που προτείνουμε, θα μετακινηθούν μόλις 16 μέλη. Δηλαδή μιλάμε για μια οικονομία κλίμακος, η οποία δεν συγκρίνεται. Και τέλος μιλάμε και για ένα τμήμα που θα ενώνει πολιτικούς, μηχανικούς, τοπογράφους κτλ. Ανεξαρτήτως ή όχι αν αυτό τελικά θα περπατάει ακαδημαϊκό ή όχι, δεν μπαίνω σε αυτή τη συζήτηση τι κανάλι. Το οποίο πάει να δημιουργηθεί στη Θεσσαλονίκη, που εκεί που υπάρχει δίπλα ισχυρότατο πολυτεχνείο με τμήματα πολιτικών, μηχανικών και τοπογράφων. Πιστεύετε ότι θα έχει ποτέ κάποιον σημαντικό ρόλο αυτό το τμήμα εκεί? Δευτερεύοντα ρόλο. Τριτεύοντα. Και είναι και ένα βήμα πιο κοντά προς την όποια απορρόφηση, αφομοίωση σε βάθος χρόνου